Κεραυνός, αστραπή, βροντί. Τι είναι και πώς δημιουργούνται? Στην αρχαία Ελλάδα πίστευαν ότι ο κεραυνός είναι το πιο τρανό και δυνατό όπλο του πατέρα των θεών, του Δία. Και οι κεραυνοί φτιάχνονταν από τον Ύφαιστο. Ο Ύφαιστος είχε τη βοήθεια 3 κυκλόπων και πιο συγκεκριμένα του Βρόντι που εκπροσωπούσε τη βροντί, του Στερόπη που εκπροσωπούσε την κίνηση της αστραπής και του Άργη που εκπροσωπούσε την εκτυφλωτική φωτιά και λάμψη. Αυτοί οι 3 λοιπόν μαζί με τον Ύφαιστο κατασκεύαζαν τους κεραυνούς. Σε άλλους λαούς, όπως για παράδειγμα στις σκανδιναβικές χώρες, ο κεραυνός δημιουργείται από το χτύπημα του σφυριού του θεού Θόρ. Γενικότερα υπήρχαν πάρα πολλοί μύθοι, θρύλοι και δοξασίες σχετικά με αυτό το μοναδικό φαινόμενο που σου κόβει την ανάσα. Στην συνέχεια και με την επικράτηση του χριστιανισμού, ο κεραυνός αντιπροσώπευε την φωτιά πίσω από το άρμα του προφήτη Ηλία. Σε κάποια νησιά πιστεύουν ότι οι βροντές οφείλονται στους κανονιοβολισμούς του Αρχαγγέλου Μιχαήλ προς τον διάβολο και ούτω καθεξής. Το κοινό στοιχείο ανάμεσα σε όλες αυτές τις δοξασίες είναι το δέος που προκαλεί το συγκεκριμένο φαινόμενο. Πάμε λοιπόν ευθύς αμέσως να δούμε τι είναι η αστραπή, ο κεραυνός και η βροντί και ποιος είναι ο μηχανισμός δημιουργίας τους. Ποια είναι δηλαδή τα γενεσιουργά τους αίτια. Τόσο ο κεραυνός όσο και η αστραπή δεν είναι τίποτα περισσότερο από κίνηση ηλεκτροστατικών φορτίων από ένα νέφος, από ένα σύννεφο δηλαδή, είτε προς ένα άλλο, είτε από ένα μέρος του νέφους σε ένα άλλο μέρος του ιδίου νέφους, είτε η κίνηση ηλεκτροστατικών φορτίων από ένα νέφος προς την επιφάνεια της γης. Στην περίπτωση που η κίνηση του φορτίου είναι μεταξύ 2 διαφορετικών τμήματων του ίδιου νέφους ή μεταξύ 2 νεφών, τότε το φαινόμενο ονομάζεται αστραπή. Ενώ αν μιλάμε για την κίνηση ηλεκτροστατικών φορτίων από το νέφος προς την επιφάνεια της γης, τότε το φαινόμενο ονομάζεται κεραυνός. Πάμε λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα πώς δημιουργούνται. Όταν έχουμε ένα νέφος καταιγίδας, όταν έχουμε δηλαδή ένα σύννεφο καταιγίδας, το σύννεφο αυτό περιέχει και αρκετούς κρυστάλλους και με κάποιον μηχανισμό που δεν μας είναι ακόμα πλήρως ξεκάθαρος, οι κρύσταλλοι αυτοί έρχονται σε επαφή μεταξύ τους, έρχονται σε τριβή μεταξύ τους και έτσι λοιπόν λόγω της τριβής δημιουργούνται ηλεκτρικά φορτία. Για την ακρίβεια απελευθερώνονται ηλεκτρόνια. Ακριβώς δηλαδή όπως αν πάρω ένα κομμάτι ύφασμα και τρίψω το στυλό μου, θα ηλεκτριστεί. Αυτό ακριβώς λοιπόν γίνεται και στο νέφος. Τα ελεύθερα ηλεκτρόνια συγκεντρώνονται στο κάτω μέρος του νέφους, ενώ τα θετικά φορτισμένα ιόντα στην πάνω πλευρά. Το νέφος λοιπόν παίρνει μια εικόνα ενός πυκνωτή. Να θυμίσω από τη φυσική ότι πυκνωτής, επίπεδος πυκνωτής συγκεκριμένα, είναι 2 μεταλλικές πλάκες που βρίσκονται σε κοντινή απόσταση μεταξύ τους και η μία φορτίζεται θετικά και η άλλη αρνητικά. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Αναπτύσσεται ένα ηλεκτροστατικό πεδίο στον χώρο μεταξύ αυτών των 2 πλακών που ονομάζονται οπλισμοί του πυκνωτή. Άρα λοιπόν έχουμε ένα ηλεκτροστατικό πεδίο μεταξύ των οπλισμών του πυκνωτή. Ακριβώς το ίδιο λοιπόν συμβαίνει και εδώ. Τα ηλεκτρόνια έλκουν προς το ανώτερο τμήμα της επιφάνειας της γης τα θετικά φορτισμένα σωματίδια, ενώ αποθούν τα ελεύθερα ηλεκτρόνια σε ένα κατώτερο στρώμα της επιφάνειας της γης. Άρα λοιπόν, όπως βλέπουμε, δημιουργείται και στον χώρο, στον αέρα, μεταξύ του νέφους και της γης επίσης ένας πυκνωτής. Άρα λοιπόν δημιουργείται ένα ηλεκτροστατικό πεδίο. Καθώς ο μηχανισμός δημιουργίας των φορτίων συνεχίζει να υφίσταται και να λειτουργεί, το φορτίο, το αρνητικό φορτίο στην κάτω πλευρά του νέφους συνεχώς αυξάνει. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνει και το θετικό φορτίο στην επιφάνεια της γης. Έτσι λοιπόν μιλάμε εδώ για ένα ηλεκτροστατικό πεδίο, το οποίο μπορεί να έχει ένταση πεδίου που να φτάνει τα 5 επί 10 στην έκτη βολτ ανά μέτρο. Η δε διαφορά δυναμικού μεταξύ του κατώτερου τμήματος του νέφους και του ανώτερου τμήματος της επιφάνειας της γης αναπτύσσει μια διαφορά δυναμικού ΔΒ που μπορεί να φτάνει τα 10 στην 7η βολτ. Μιλάμε για 10 εκατομμύρια
volt. Γιατί λοιπόν δεν έχουμε εκτόνωση του φαινομένου, γιατί το φορτίο, το αρνητικό, δεν κινείται προς την επιφάνεια της γης? Για τον απλούστατο λόγο ότι ο αέρας είναι κακός αγωγός του ηλεκτρισμού. Καθώς λοιπόν η ένταση του ηλεκτροστατικού πεδίου συνεχώς αυξάνει, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να πολλώνονται τα άτομα του αέρα. Τι σημαίνει να πολλώνονται? Θα προσπαθήσω να το εκλαϊκεύσω χωρίς να το λαϊκοποιήσω και θα σου δώσω μια σχηματική αναπαράσταση. Σύμφωνα με την γνωστή θεωρία, αυτό εδώ είναι ένα άτομο το οποίο ας υποθέσουμε ότι έχει 3 πρωτόνια, 2 νετρόνια και έχει και 3 ηλεκτρόνια. Έτσι δεν είναι? Βέβαια αυτό το μοντέλο είναι ξεπερασμένο πλέον. Τα ηλεκτρόνια γνωρίζουμε σήμερα ότι είναι κύματοσυνάρτηση, αλλά ας δεχτούμε αυτό το λίγο πιο παλιό μοντέλο που λέει ότι υπάρχει ένας πυρήνας και γύρω του περιστρέφονται τα ηλεκτρόνια. Πρόσεξε κάτι. Εφόσον είναι φορτισμένο αρνητικά, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έλκει τα θετικά πρωτόνια και να αποθεί τα ηλεκτρόνια. Άρα λοιπόν το άτομο θα σου έλεγα κατά κάποιο τρόπο ότι σαν να ξεχυλώνει, βλέπεις, έγινε μακρόστενο κατά κάποιον τρόπο, έτσι, σχηματικά παιδιά. Και καθώς τεντώνει το άτομο, τα θετικά φορτισμένα σωμάτια είναι προς τα πάνω, τα αρνητικά προς τα κάτω, γιατί αποθούνται από τα αρνητικά φορτία του νέφους. Καθώς όμως η ένταση του ηλεκτροστατικού πεδίου συνεχίζει και αυξάνει, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τα ηλεκτρόνια αυτά να αποκτήσουν ενέργεια και να σπάσουν τους δεσμούς τους και να γίνουν ελεύθερα ηλεκτρόνια. Άρα λοιπόν έχουμε μία μετατροπή του αέρα σε θετικά φορτισμένα ιόντα και ελεύθερα ηλεκτρόνια. Δηλαδή, με πολύ απλά λόγια, ο αέρας που βρίσκεται στο χώρο αυτό έχει πλέον ιονιστεί και έχει μετατραπεί σε πλάσμα. Να ανοίξω εδώ μία παρένθεση. Το πλάσμα δεχόμαστε σήμερα ότι είναι η 4η φυσική κατάσταση της ύλης. Μιλάμε για στερεά υγρά αέρια και για πλάσμα. Πλάσμα είναι ακριβώς αυτό. Είναι μια παχιά σούπα από θετικά φορτισμένα ιόντα και ελεύθερα ηλεκτρόνια. Έχει διασπαστεί δηλαδή η ύλη. Έχει ιονιστεί ο αέρας και έχει διασπαστεί. Είναι και κάποιοι άλλοι ορισμοί για το πλάσμα που θέλουν το πλάσμα να βρίσκεται σε αέρια μορφή, να είναι δηλαδή ένα ιονισμένο αέριο το οποίο έχει πολύ υψηλή θερμοκρασία και πολύ χαμηλή πίεση. Μέσα στο πλάσμα τα ηλεκτρόνια βρίσκονται σε πολύ υψηλή θερμοκρασία και επομένως σε θερμική ανισορροπία με τα υπόλοιπα σωματίδια. Ο δε βαθμός ιονισμού εξαρτάται από τη θερμοκρασία και αντίστροφα. Η θερμοκρασία εξαρτάται από το βαθμό του ιονισμού. Υπάρχει μια εξίσωση Σάχα η οποία μας βοηθά στην μελέτη του φαινομένου αυτού, στη μελέτη του πλάσματος. Κλείνω όμως την παρένθεση. Ο χώρος λοιπόν εδώ μεταξύ του νέφους και του εδάφους έχει μετατραπεί σε πλάσμα, το οποίο πλάσμα είναι καλός αγωγός του ηλεκτρισμού. Για την ακρίβεια, το πλάσμα είναι εξαιρετικός αγωγός του ηλεκτρισμού. Να θυμίσω εδώ τις σφαίρες πλάσματος με εκείνες τις ρόζα στραπούλες μέσα που ακουμπάμε το χέρι και η αστραπή ακολουθεί το χέρι μας, εκείνες τις λάμψεις, σίγουρα όλοι έχετε δει σφαίρα πλάσματος. Έτσι λοιπόν έχουν αρχίσει και οριμάζουν οι συνθήκες της εκτόνωσης των ηλεκτροστατικών φορτίων. Ο ιονισμός όμως του αέρα δεν είναι παντού ο ίδιος. Δεν διαγράφεται δηλαδή ακαριέα η πορεία, η τροχιά που θα ακολουθήσει ο κεραυνός ή η αστραπή. Η επιλογή της τροχιάς λαμβάνει χώρα κατά τη διάρκεια που συμβαίνει και το ίδιο αυτό το φαινόμενο. Ο κεραυνός λοιπόν ξεκινάει από ένα τυχαίο σημείο και αρχίζει να κινείται προς όλες τις διευθύνσεις. Και έτσι λοιπόν δημιουργούνται πάρα πολλές τέτοιες γραμμές ιονισμένου αέρα, οι οποίες έλκονται προς τις περιοχές των θετικών φορτίων και αυτές οι γραμμές θυμίζουν το ριζικό σύστημα των δέντρων, θυμίζουν ρίζες δέντρων, ενώ παράλληλα εκπέμπουν ένα αμυδρό γαλάζιο φως.
και ονομάζονται step leaders ή βηματικοί οδηγοί. Είναι αυτοί δηλαδή που οδηγούν τον κεραυνό στις τυχαίες κατευθύνσεις. Άρα λοιπόν η κίνηση των ηλεκτρονίων έχει ήδη ξεκινήσει. Το γεγονός ότι ο αέρας δεν ιονίζεται παντού με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αυτό έχει και σαν αποτέλεσμα η μορφή του κεραυνού να είναι αυτό το τυχαίο σχήμα που βλέπετε και όχι η ευθεία που είναι προφανώς και ο συντομότερος δρόμος. Η ευθεία μπορεί να μην είναι αγώγιμη. Μπορεί μόνο σε αυτές τις περιοχές το πλάσμα που έχει δημιουργηθεί να είναι ικανό για μεταφορά των ηλεκτρονίων. Έτσι λοιπόν ο κεραυνός μας έχει αρχίσει να προχωρά προς τη Γη. Καθώς όμως τα ηλεκτρόνια πλησιάζουν στην επιφάνεια της Γης, οι δυνάμεις, οι ηλεκτροστατικές δυνάμεις Coulomb που αναπτύσσονται και είναι ελκτικές ανάμεσα στα ηλεκτρόνια και στα θετικά φορτισμένα ιόντα, οδηγούν τα θετικά φορτισμένα ιόντα να αρχίσουν και αυτά να κινούνται ανωδικά. Και αυτά ονομάζονται upward streamers ή αλλιώς ανωδικές ταινίες. Και έτσι λοιπόν κάποιες δεκάδες μέτρα πάνω από την επιφάνεια της Γης, αυτά τα δύο θα ενωθούν και τότε δημιουργείται ο κεραυνός και ολοκληρώνεται η μεταφορά των ηλεκτρικών φορτίων, των ελευθέρων ηλεκτρονίων δηλαδή, από το νέφος στην επιφάνεια της Γης. Η Γη θεωρείται ένας πυκνοτής άπειρης χωρητικότητας. Η Γη λοιπόν μπορεί να χωρέσει άπειρα φορτία. Και αυτό ακριβώς θα κάνει και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτή η προσανατολισμένη κίνηση ηλεκτρονίων είναι αυτό που ονομάζουμε στην φυσική και στην καθημερινότητά μας βέβαια ηλεκτρικό ρεύμα. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε ηλεκτρικό ρεύμα. Η ενέργεια που απελευθερώνεται κατά την εκτόνωση αυτού του φαινομένου είναι της τάξεως του 10 στην 10η τζάουλ. Μιλάμε δηλαδή για πολύ μεγάλες ποσότητες ενέργειας. Περίπου τα 3/4 της ενέργειας αυτής θα μετατραπεί σε θερμότητα στο περιβάλλον. Έτσι λοιπόν αναπτύσσονται θερμοκρασίες της τάξεως των 30.000 βαθμών Κελσίου. 30.000 βαθμοί Κέλβιν για την ακρίβεια, αλλά είναι μικρή η διαφορά όταν μιλάμε για τέτοιο νούμερο. Άρα λοιπόν έχουμε 30.000 βαθμούς Κελσίου θερμοκρασία. Στο σημείο αυτό, για να έχετε ένα μέτρο σύγκρισης, θα πρέπει να θυμίσω ότι η θερμοκρασία της εξωτερικής επιφάνειας του ήλιου μας είναι περίπου 5.500 βαθμοί Κελσίου. Είναι γύρω στα 5.700 με 5.800 Κέλβιν. Αυτό που θέλω να συνειδητοποιήσουμε εδώ είναι ότι ο αέρας θερμαίνεται και φτάνει σε μια θερμοκρασία η οποία είναι πενταπλάσια της θερμοκρασίας που έχει η επιφάνεια του ήλιου μας. Και όλο αυτό το φαινόμενο εκτιλήσεται σε χρόνο 0,1 μιλισεκόντ. Μιλάμε δηλαδή για 1/10.000 δευτερόλεπτα. Ο χρόνος είναι αμεληταίος. Το φαινόμενο διαρκεί πάρα πολύ λίγο. Όταν λοιπόν έχουμε απελευθέρωση τέτοιων τεράστιων ποσοτήτων ενέργειας σε τόσο μικρό χρόνο, σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα και την ανάπτυξη τέτοιων θερμοκρασιών, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ο αέρας που βρίσκεται ακριβώς εδώ να θερμαίνεται απότομα και να διαστέλλεται. Θερμαίνεται απότομα σε τόσο υψηλές θερμοκρασίες και διαστέλλεται απότομα, που κατά κάποιον τρόπο είναι σαν να εκρήγνεται ο αέρας. Λόγω της πολύ γρήγορης και μεγάλης διαστολής του δημιουργείται μια έκρηξη, δημιουργείται δηλαδή ένα οστικό κύμα έκρηξης, καθώς ο αέρας απότομα διαστέλλεται και μετακινείται. Αυτό το οστικό κύμα είναι που θα μας δώσει την βροντή, τον θόρυβο δηλαδή, τον ήχο που θα ακούσουμε 1, 2, 3 δευτερόλεπτα μετά τον κεραυνό ή την αστραπή. Το ρεύμα το οποίο περνάει από αυτήν εδώ
την αγώγιμη διαδρομή μέσα από το πλάσμα είναι της τάξης των 200.000 αμπέρ. Το φως το οποίο βλέπουμε κατά τη διάρκεια μιας αστραπής ή ενός κεραυνού δεν είναι ηλεκτρικός σπινθήρας, αλλά είναι το φως που παράγεται από τον ιονισμένο αέρα, ο οποίος θερμαίνεται απότομα σε τόσο υψηλή θερμοκρασία. Θυμηθείτε λίγο τις γνωστές μας λάμπες αλογόνου, τους ηλεκτρονικούς λαμπτήρες. Περνάει ρεύμα, θερμαίνεται το αέριο και φωτοβολεί. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Θα δούμε σε λίγο τι ακριβώς συμβαίνει με τη βροντή. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι υπάρχει και η περίπτωση το νέφος να φορτιστεί αρνητικά, ενώ αυτό το νέφος εδώ να φορτιστεί θετικά από αυτή την πλευρά, αρνητικά από αυτή. Και η εκτόνωση να λάβει χώρα μεταξύ των δύο νεφών. Σε αυτή την περίπτωση δεν μιλάμε για κεραυνό, αλλά για αστραπή. Ομοίως, σε ένα νέφος καταιγίδας, όταν τα αρνητικά φορτία συγκεντρώνονται στο κάτω μέρος και τα θετικά στο πάνω, η εκτόνωση μπορεί να γίνει από το κάτω μέρος του νέφους στο πάνω μέρος του ιδίου νέφους. Οπότε και σε αυτή την περίπτωση μιλάμε πάλι για αστραπή, η οποία συμβαίνει, λαμβάνει χώρα στο εσωτερικό ενός νέφους. Οι αστραπές αποτελούν και ένα τρόπο δημιουργίας όζοντος, το οποίο όζον είναι συγκεντρωμένο στο κατώτερο τμήμα της στρατόσφαιρας. Και πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με τη βροντή. Την ώρα λοιπόν που λαμβάνει χώρα αυτή η εκτόνωση του φορτίου, ο κεραυνός, λόγω του οστικού κύματος της απότομης διαστολής και μετακίνησης του αέρα, ακούγεται λοιπόν ένας εκοφαντικός θόρυβος, αυτό που λέμε βροντή. Αν βρίσκεσαι σε αυτό το σημείο, θα ακούσεις τη βροντή για 1 μιλισεκόντ. Θα ακούσεις δηλαδή απλά έναν βόμβο, ένα θόρυβο. Το θέμα λοιπόν είναι το εξής. Ο ήχος που παράγεται, ας πούμε εδώ, όπου ενώθηκε η ανωδική ταινία με τους οδηγούς, εδώ λοιπόν παράγεται θόρυβος, ο οποίος ταξιδεύει προς όλες τις διευθύνσεις. Άρα λοιπόν, όταν εσύ είσαι εδώ, θα ακούσεις τη βροντή, αλλά ο ήχος έχει πάει και στα δίπλα νέφη. Ανακλάται και έρχεται σε σένα. Έχει πάει και στο απέναντι βουνό, ανακλάται και έρχεται σε σένα. Έχει πάει και στην πολυκατοικία, ανακλάται και έρχεται σε σένα. Άρα λοιπόν, ο ήχος αυτός θα φτάσει σε εσένα από πάρα πολλές τυχαίες διευθύνσεις, από πάρα πολλές τυχαίες κατευθύνσεις, λόγω της ανάκλασης. Και έτσι λοιπόν, εσύ θα ακούσεις το boom, αμέσως boom, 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 και όλο αυτό είναι ο μακρόσυρτος ήχος της βροντής που έχουμε εξηγήσει. Γιατί βλέπουμε πρώτα την αστραπή και μετά τη βροντή, ενώ και τα δύο φαινόμενα δημιουργούνται ταυτόχρονα. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ απλό, έχει να κάνει με το γεγονός ότι η ταχύτητα του φωτός είναι 300.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, μιλάμε δηλαδή για 3 επί 10 στην 3 και 2, 5 και 3, 8 μέτρα ανά σεκόντ. Μπορείς να διανοηθείς αυτό το νούμερο, 3 επί 10 στην 8 μέτρα ανά σεκόντ. Ενώ η ταχύτητα του ήχου στον αέρα είναι περίπου 340 μέτρα το δευτερόλεπτο. Άρα λοιπόν το φως θα φτάσει ακαριέα σε σένα, στον παρατηρητή πάνω στη γη, ο ήχος όμως θα χρειαστεί κάποιον χρόνο μέχρι να φτάσει σε σένα. Και ας υποθέσουμε ότι βλέπεις μία αστραπή και ακούς την βροντή 3 δευτερόλεπτα μετά. Τι καταλαβαίνουμε από εδώ? Με δεδομένο ότι ο ήχος κινείται ευθύγραμμα και ομαλά προς όλες τις κατευθύνσεις, διανύει διάστημα S ίσον ταχύτητα ήχου επί τον χρόνο. 340 μέτρα ανά σεκόντ επί 3 σεκόντ, και αυτό μου κάνει 1020 μέτρα. Άρα λοιπόν, αν μετά την αστραπή χρειάστηκαν 3 δευτερόλεπτα μέχρι να ακούσεις τη βροντή, σημαίνει ότι το σημείο στο οποίο έλαβε χώρα το φαινόμενο απέχει από εσένα
περίπου 1 χιλιόμετρο, 1000 μέτρα. Αυτός είναι λοιπόν ο μηχανισμός της δημιουργίας των αστραπών, των βροντών και των κεραυνών και προσπάθησα να στον δώσω με έναν τρόπο που να είναι εύκολα αντιληπτός, ακόμα και αν δεν έχεις τις ιδιαίτερες γνώσεις πάνω στην φυσική και την μελέτη ηλεκτροστατικών πεδίων και πλάσματος. Η εκμετάλλευση αυτής της ενέργειας που απελευθερώνεται κατά το χτύπημα ενός κεραυνού είναι κάτι το οποίο μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ για το αν και με ποιον τρόπο θα μπορούσαμε πιθανά να αξιοποιήσουμε, να εκμεταλλευτούμε αυτή την ενέργεια. Κάτι όμως το οποίο δεν μπορεί να γίνει, γιατί ενώ η ενέργεια είναι πάρα πολύ μεγάλη, τα φορτία είναι πάρα πολύ μεγάλα, δεν έχουμε την δυνατότητα να κατασκευάσουμε έναν τέτοιο πυκνοτή για να αποθηκεύσουμε τα φορτία αυτά μέσα στον τόσο σύντομο χρόνο των κάποιων μιλισεκόντ, των κάποιων δηλαδή χιλιοστών του δευτερολέπτου, που διαρκεί η κίνηση των φορτίων αυτών. Επίσης, επειδή οι κεραυνοί, όπως καταλαβαίνεις, χτυπούν τα ψηλότερα κτίρια, για το λόγο αυτό σήμερα έχουμε τα γνωστά μας αλεξικέραυνα, δηλαδή κάποιες μεταλλικές βέρικες, οι οποίες είναι γειωμένες, δηλαδή συνδέονται με τη γη, ούτως ώστε να έλξουν τους κεραυνούς, να έλξουν αυτά τα φορτία, αυτό το ρεύμα των 200 περίπου χιλιάδων αμπέρ και να το μεταφέρουν ανώδυνα και ακίνδυνα στην γη. Παρεπιπτόντως, το αλεξικέραυνο είναι και ελληνική λέξη, είναι από το ρήμα αλεξιό, που σημαίνει διώχνω, και φυσικά τη λέξη κεραυνό. Δεν μένει παρά να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.